Kochanie, wszystkiego najlepszego. I know you can't be today with all the people you love, but I think there is something we can do about it. I hope you like it and I really love you. Πάμε. Πάμε. 1, 2, 3. Πάμε. Είναι το καλό παιδί. Λοιπόν, λήψη 2. Λοιπόν, μετά το... Έλα. Λοιπόν, λήψη 3. Λήψη 225. Λήψη 250. Να ζήσεις Τελούκο και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις της γνώσης το φως και όλοι να λένε ένα σοφός. Χρόνια πολλά, Τελούκο, πάντα με υγεία. να περνάς καλά. Και πάντα ευτυχισμένος. Και να κάνεις πολλά ταξίδια. Ναι! Dear Stelio, for your birthday, we want to wish you health, wealth, happiness, luck, and the most important, love. And of course, the Χρόνια πολλά. Happy birthday from both of us. Kisses. Mwah. Έτοιμοι! Χρόνια πολλά! Χρόνια σου πολλά, Στελάκι. Ό,τι επιθυμείς, πουλάκι μου. Να είσαι καλά, γερό και ευτυχισμένο. Χρόνια πολλά, χρυσό μου! Ό,τι επιθυμείς! Λαλαλα! And cheers, happy birthday! Whee! Πες χρόνια πολλά, ρε Στέλιο. Χρόνια πολλά! Χρόνια πολλά, Στέλιο! Είμαι η τίγρη σου, μη με κοιτάς που είμαι έτσι μικρή, με ποτίζουνε! Ναι, αλλά 16 προς 9 πρέπει να είναι στα πλάγια. Ναι, έτσι. Έτσι πρέπει να είναι. Ωραία. Λοιπόν, να κρατήσω εγώ εδώ πέρα και να πάρουμε... Όχι ρε, εδώ πέρα, άστο εδώ πέρα. Έλα, γράφει ήδη. Καλό είναι. Λοιπόν, πώς έχουμε σήμερα? 24 σήμερα. 24 Αυγούστου. Λοιπόν, Στέλιο Μουνάκη, καλό το κόλπο σου. Πήγες Αγγλία να γλιτώσεις το κέρασμα. Νομίζεις όμως ότι εμείς το ξεχάσουμε, έτσι. Λοιπόν, έχουμε κλείσει εισιτήρια Ryanair, ανεβαίνουμε. Θέλουμε το σπίτι σου και τα κεράσματά μας. Μια εβδομάδα μόνο. Τι θα μας κεράσεις, ήδη μας κερνάς καφέ. Ναι. Στην υγειά σου, ευχαριστούμε για τον καφέ. Στην υγειά σου Στέλιο, πολύχρονος και επειδή ξέρουμε ότι είσαι προκομμένος και όχι να είναι πρόκοπος, όπως θέλεις να μας παρουσιάζεις και έχεις βγάλει πολλά λεφτά, το έχουμε μάθει ήδη. Λοιπόν, κλείσε μας τώρα μερικά εισιτήρια για να έρθουμε πάνω να περάσουμε ωραία. Όχι πολύ, μια εβδομαδούλα. Θέλουμε και κανένα δωράκι. Στη Σπίντο έμαθα δουλεύεις. Στείλει κανένα δωράκι, κανένα μαγιό, κανένα πέδιλο, κανένα γυαλάκι. Άντε, κουνήσου, κούνα τον κόλο σου. Χρόνια πολλά, φίλε. Πολύχρονος, να ζήσετε, να ευτυχήσετε. Με Εντάξει. αγάπη. Δεν στεναχωρείς, με χάλια Και περνάμε. ψάξου λίγο να χάλια κάνεις τη είναι. ζωή σου. Εδώ ο Μίτσος, ξέρεις. Στέλιο, έρχομαι Αγγλία μόνιμα, μαζί σου, παρέα. Μαζί Κρεβάτι, σου. κρεβάτι ετοίμασε. Με την Άγκα μαζί εκεί, μια αγαπημένη τριάδα. Τετράδα. Τετράδα. Θα πάω πακέτο. Α, άντε ρε. Χρόνια πολλά και πάλι και του χρόνου από κοντά με πολλά λεφτά στο ιδιωτικό νησί σου. Σε περιμένουμε. Ή μας περιμένεις, θα δούμε. Ναι. Αυτό, καλό είναι. Εντάξει. Άντε, γάμισε. Γεια ρε. Γάμισε τον Καλό είναι. Κλείσα να πιούμε κανένα καφέ. Hello, Stereo! Hello, Stereos! Happy birthday! Happy birthday! Wish you very, very happy birthday. All the best. Make all your dreams come true. And life full of passion, love, happiness. And sex, sex, sex. A lot of sex. A lot. We practice this and we love this and we recommend this. Yes. So do this With Aga, only with Aga. If not, we will find you and we will kill you. Be good for Aga. Yes, be good. I hope life will treat you right all the time. You deserve for the best, and we wish you once again
a very happy birthday. Yeah. Γεια σου! Γεια σου, Στέλιο! 100 χρόνια! Είπα. We were supposed to say that in Greek, however, it's impossible to repeat that. So that was all the Greek we can say. So all the best, Stolat. Hope your dreams come true. And Oh. That's the most important one. So once again, 100 χρόνια. 100 χρόνια. See you in London. Yeah, bye. Bye. Hello, Στέλιος! Λοιπόν, μετά από τόσα χρόνια στο πανεπιστήμιο είσαι το μοναδικό άτομο που κράτησε επαφή μαζί του και αυτό πιστεύω τα λέει όλα για τη σχέση μας. Ελπίζω τα πράγματα να καλυτερεύσουν σύντομα στην Ελλάδα και να γυρίσεις πάλι πίσω κοντά μας μαζί με την Άγκα που τόσο πολύ της αρέσει εδώ. Όπως και να έχει, σου εύχομαι να βρεις αυτό που ψάχνεις στη ζωή σου και να είσαι ευτυχισμένος όσα χρόνια έχεις μπροστά σου πάνω σε αυτόν τον όμορφο πλανήτη. Μέχρι να τα ξαναπούμε λοιπόν από κοντά, σου στέλνω τα χαιρετίσματα και τις ευχές μου και σε περιμένω για ένα υπέροχο barbecue στον υπέροχο κήπο μου. Nie wyglądało to dobrze wcześniej. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Stelios. Happy birthday to you. Happy birthday, Stelios, from Gadi and Orna. Have a nice day. Bye. Στέλιο, αφού μόλις γύρισα από την Κρήτη, θα σου μεταφέρω τις ευχές μου με μια μαντινάδα. Όσα τα χρόνια και οι χαρές να αυξάνουν στη γιορτή σου, πάντα λιοντάρε δυνατό να είσαι στη ζωή σου. Χρόνια πολλά. Κάρφων. Τώρα θα του δείξουμε Στέλιο όλα τα κρασιά που ήπιανε τα κορίτσια εδώ στη γωνία. Όλα τις ρετσίνες, όλα αυτό ήπιανε τα κορίτσια σήμερα και χτες. Και ακόμα έχουμε λίγο έξω. Εδώ είναι κάτι μπυρούλες. Αυτά. Όλα στην ιά σου. Γιάμα! Γιάμα! Να ζήσεις ό,τι επιθυμείς από όλους μας εδώ. Φυλάκια. Εδώ. Μαζί. Μαζί, φυλάκια. Oh, yes. Hello, Stelios, hello. Śpiewamy? 3, 4. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Żyje nam. A kto? Stelios. Stelios. Bye. Bye. Στέλιο, χρόνια πολλά ρε φίλε, να χαίρεσαι τα γενέθλιά σου, να είσαι πάντα πολύχρονος, να χαίρεσαι κυρίως τη γυναίκα σου που είχε αυτή την ωραία ιδέα. Αυτό ήταν το πρώτο σχόλιο και το δεύτερο, βλέπεις, καταραμένη ξενιτιά φίλε, και εσύ στην ξενιτιά και εγώ στην ξενιτιά. Τι να κάνεις, άντε γεια μας. Χρόνια πολλά, Στέλιο, ό,τι επιθυμείς. Χρόνια πολλά. Είμαι ο γάτος σου. Καλώς να γίνεις με
άσπρα μαλλιά. Σαν εμένα δηλαδή. Έλα, Θεία. Ναι. Πες. Χρόνια πολλά και καλά. Hello, Stelios. As you see, I saw you a little bit of my house to welcome you. When you will come, you will have a room especially for you, and you will have the taste of our small Zimmer. And now I'm in my private garden. As you see, this is Gadi's area. He's taking care of everything, trying to take care. It was a very difficult summer, and now is the time to wish you all the best. Have a very nice birthday. I wish to be with you, and I promise you, whenever I can, I will come to celebrate with you. And I wish you and your girlfriend all the best, and see you soon as possible. Kisses. Bye. Στελλάρα! Στέλιο, χρόνια σου πολλά, ό,τι επιθυμείς, να σε χαιρόμαστε, να σε χαίρεται η Άγκα και όλοι εκεί οι βρωμοάγγλοι. Εύχομαι να πηγαίνετε καλά, ευελπιστώ να βρεις ένα μεγάλο σπίτι, να έρθουμε και εμείς σιγά σιγά. Γερός δυνατός και σύντομα από κοντά. Zdjęcie. Nie, nagrywa się? Zobacz, czy nagrywa. No chyba tak. Tak? No to ruszaj się troszeczkę. Dobrze. Czekaj. Zaczynam. Nie, poczekaj, teraz nie. No od nowa. Albo dobra. No to... Albo nie. Jedziesz, to będzie szczere. Steliosiku, jestem w Zawoi, kochany, i z racji Twoich urodzin składam Ci najserdeczniejsze życzenia. Zdrowia. Atrybuty mam przy sobie takie zawojańskie. Agusia Ci wszystko przetłumaczy. Ściskam Cię bardzo, mój drogi, i dla Ciebie happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. Stelios. Happy birthday to you. Hey! Stelios, hello. I wanted to wish you today a lot of joy, a lot of happiness, fun, surprises. They say that the birthday can be one of the most special days in your life. I hope it's gonna be one of those days. But I also wanted to wish you to wake up every morning and want to do a lot of things to see all the world. And I just wish you to have people around you that you care and that they care about you also, to do all you plan and to have a love of your life that I hope also you already have, to support you and to have these days with you, to share these memories. I wish you also a great job, a great house, and a great future wherever you're gonna be. All your basketball teams and football teams to win important games, of course if they do not play with my teams, and I wish you really from my heart all the best. Χρόνια πολλά and γεια μας. Παιδιά, είστε έτοιμοι? Ο καθένας σας πει αυτό που θέλει. Και ευχόμαστε. Είναι ωραίο αυτό το ίδιο. Εντάξει, όταν είστε έτοιμοι, πέστε μου μόνο. Άμα ένα στο χαλάσει, θα πρέπει να το κλείσουμε. Όχι, απλά να λύσουμε. Ανάση, βάλ' το και αυτό. Εάν πίνετε υγεία, εγώ και πείτε όλοι θα πίνετε για μένα. Πάμε, 5, 4, 3, 2, 1, γράφει. Αλήθεια. Περίμενε, δεν είμαστε προετοιμασμένοι ψυχολογικά. Παιδιά, χρόνια πολλά θέλουμε να πούμε. Λοιπόν, μισό. Εντάξει. 3, 2, 1.
Στέλιο! Χρόνια πολλά! Και ευχόμαστε. Α, ο καθένας ό,τι θέλει, έλα Χριστίνας. Χρόνια πολλά, mate! Ευτυχία! Του χρόνου ιδιοκτήτη της πισίνας. Τα είπαμε όλα. Άντε στην υγειά σου! Υγειά μας. Δεν είπε. Ευχαριστώ στο φίλο σου. Χρόνια πολλά, mate, το είπα. Στέλιος, χρόνια πολλά. Να σε καλά, χρόνια πολλά και ευτυχισμένα. Χρόνια πολλά και καλά. Χρόνια πολλά. Απόψε όλα είναι τέλεια για σένα. Χρόνια πολλά και καλά. Happy birthday. Happy birthday. Hi Stelios, I heard that somebody has birthday and this somebody is probably you. So I would like to wish you all the best for this birthday. Smile on your face, good people around you, and that all steps in your life are the elevator. Have a nice day and see you. Bye. Στελάρα, χρόνια σου πολλά. Εύχομαι να είσαι πάντα γερός, δυνατός, να τα εκατοστήσεις. Να βρεις και εκεί μια καλή ομαδούλα να παίζεις μπασκετάκι και να μας κανονίσεις κανένα φιλικό εκεί στα αγγλικά τα εδάφη. Να είσαι καλά αδερφέ, να περνάς καλά. Γεια χαρά. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Stelios. Happy birthday to you. All the best. Στέλιο, χρόνια πολλά. Happy birthday. Γεια σου Stelios. Happy birthday. I wish you all the best. A lot of happiness, love, a lot of sex with your princess Aga. May all your dreams come true. Have a wonderful day, of course, today. Get many nice presents and have a lot of fun. Χρόνια πολλά. And maybe I'm gonna sing something. Oh, why not? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Stelios. Happy birthday to you. Χρόνια πολλά. Happy birthday again. Φιλάκια. Μουά.